Αίγυο, μια όμορφη πόλη, μπορείτε να επισκεφτείτε. Εδώ έχουμε και το Καναρίνι. Hello, Twinkie. Τον λένε, μισό λεπτό. Το ίδιο. Εδώ είναι η Αμπίν, δεν φαίνεται καλά βέβαια, συγγνώμη, εδώ από τις κάμερες. Εδώ βλέπουμε την Ταλίκα βέβαια. Πέρα εδώ πάει προς Μαρινόπουλο, προς Ελίκη, χωριά. Εδώ πέρα, μισό λεπτό να περπατήσω. Πέρα πάμε προς κέντρο Αιγείου. Είναι αρκετά όμορφα, πρέπει να το επισκεφτείτε, σας το λέω. Είναι 2 ώρες από την Αθήνα. Εδώ, να. Γεια σας, κάντε subscribe και κάντε και like. Γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα.